και την ελπίδα, ο ελληνισμός κατάφερε να αντέξει την τουρκική σκλαβιά για 400 χρόνια. Χρόνια μαύρα και πικρά για ολόκληρη την Ελλάδα. Χρόνια περιφρόνησης και βασανιστήριων. Χρόνια καταπάτησης όλων των ανθρώπινων δικαιωμάτων. Τίποτα δεν όριζαν γιαούρτες. Έτσι αποκαλούσαν τους Έλληνες οι άπεσταφεντάδες. Δούλος του Τούρκου καφέντη ο Έλληνας έπρεπε να σκύβει το κεφάλι και να το προσκυνά. Δυναμικά. Δεν βλέπετε μωρέ κι άλλο δεν προσφέρετε από εδώ! Είναι απέτος με χωρίς μπαζάς! Γονατίστε μωρέ! Σκύψτε το κεφάλι και προσκυνήστε τον! Είναι λετακή! Εμπρός! Προσκυνήστε! Εγώ μωρό να προσκυνώ το αγροτικό σου! Δεν υπάρχει και το δέχομαι τι ατάκες! Μην γελάτε! Δεν είναι για γέλια! Μην γελάτε! Πιάσ' τον μωρέ και σκότωσε τον άπιστο! Μας το χαλάσατε. Δεν είναι για γέλια. Σκοπός του κατακτητή είναι να εξοντώσει το γέννηθο Λύκο. Γι' αυτό, κάθε 4 χρόνια, μία επιτροπή από τους γύριζε όλη την Ελλάδα, διάλεγε τα πιο γεροδομένα αγόρια και τα έφερε στα στρατιωτικά κέντρα. Εκεί τα εκπαίδευαν να ξεχάσουν τους γονείς τους, να ξεχάσουν τη γλώσσα τους, να ξεχάσουν την πατρίδα τους, να ξεχάσουν τη θρησκεία τους. Αυτά τα ελληνόπουλα γίνονταν αργότερα φανατικοί και ρίτσαροι. Οι πιο φοβεροί Τούρκοι πολέμαρχοι που πολεμούσαν εναντίον της ίδιας τους πατρίδας. Μην γελάτε. Παλικαράκι μου, τσιέρι μου, πες τον εφαλμό μου, πλάκνο μου, γιέ μου, πιανάκι μου. Τι παιδί που έπαιρνε. Αφήστε το μωρέ! Μπορείτε εμείς και εμείς! Βοήθεια! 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 Αφήστε το παιδί! Πάρ' το! Το παιδί μου! Το παιδί μου! Κι ήρθαν να ακούσει κλάματα και μαύρα μερολόγια. Ας πάει στα κάτω από μωριά, τις πόλεις τα κατούνια, που κλαίει μόνο το παιδί και το παιδί τη μάνα. Το παραθύρι κάθεται, το γυαλό τυράζει, σαν παιδικούλες λείβονται και σαν παπιά ματιούνται. Σαν το κοράκου τα φτερά, μαυρίζει η φορεσιά τους. Βαρκούλες βλέπουν και έρχονται, καράβια και προβαίνουν. Καράβια, καραβόπουλα, και εσείς μικρές βαρκούλες, μην είδατε το Γιάννη μου, το Γιάννη το παιδί μου. Αν το είδα και τα πάτησα, πώς θα το γνωρίσω? Δείξαν τα σημάδια του και δεν το γνωρίσω. Ήταν ψηλός, ήταν λιγνός, ίσιος εκεί Παρίσι. Είχε στο ακροδάχτυλο πανό για δαχτυλίδι. Και έλαβε πιο το δάχτυλο από το δαχτυλίδι. Εχθές βράδυ τον είδαμε στην παραγωγή στον άμμο και έτσι αρχεκίνηκε φρουτά να προσκυνάει. Ράγια, καμένε μου ράγια, μια σήκω το κεφάλι, τη δόξα που είχες μια φορά, απόκτησε την πάλι. Τη δόξα που είχες μια φορά, απόκτησε την πάλι. Ξύπνα, καμένε μου ράγια, ξύπνα, να δεις τη λευτεριά. Ξύπνα, καημένε μου ράγια, ξύπνα, να δεις τη λευτεριά. Τη ψουνικά πήγα νερό